Γεια σας, καλώς ήρθατε και σήμερα. Λέω να φτιάξουμε μία βραδινή τσάντα. Βραδινή τη λέω επειδή έχω χρησιμοποιήσει ένα νήμα που είναι γυαλιστερό από μόνο του. Αλλά βέβαια και πρωί χρησιμοποιείται αν θέλετε. Έχω χρησιμοποιήσει δερμάτινο πάτο. Έφτιαξα για να πιο πολύ διακοσμητικό αυτό εδώ μία φούντα, το χερούλι μας για να πηγαίνει στον ώμο. Στο πλάι το πιάσα με έναν κρίκο για να μας μαζεύει λίγο και να μας δίνει μία φόρμα εδώ μπροστά να φαίνεται πιο φουσκωτό. Και εδώ έχω βάλει το μαγνητάκι για να κουμπώνει και μέσα του η φόδρα. Δεν φαίνεται βέβαια πολύ η φόδρα και δύο τσεπούλες. Πάμε να τη φτιάξουμε. Για τη τσάντα που θέλω να σας δείξω σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε έναν πάτο 20 πόντων, 20 επί 20 επί 14. Το νήμα μου είναι το Ayaz Lasse Sim, είναι 225 μέτρα τα 250 γραμμάρια και έχει 92% πολυεστέρα και 8% το γυαλιστερό. Βελονάκι για την αρχή, για να μπορέσω να κάνω τις αλυσίδες και να περνάει από την τρυπούλα θα χρησιμοποιήσω 3,5 και μετά θα πάρω το 5 για να πλέξω το υπόλοιπο της τσάντας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε από οποιοδήποτε σημείο σας αρέσει, θέλετε. Ξεκινάω από εδώ από το κέντρο. Θα περάσω την κλωστή μου. Πάντα στην πρώτη σειρά ζοριζόμαστε λιγάκι με τις τρυπούλες και θα κάνουμε αλυσίδα. Δεν το σφίγγουμε και πολύ γιατί θα μας ζορίσει και στην επόμενη σειρά. Το περνάμε από εδώ την κλωστή. Και αλυσίδα. Συνεχίζουμε γύρω γύρω να κάνουμε τις αλυσίδες. Εδώ στη γωνία. Τραβάμε. Και κάνω την αλυσίδα. Εδώ σε αυτό το σημείο κόβουμε την κλωστή. Θα το κάνω πάλι εγώ με βελόνα, γιατί μου είναι πιο εύκολο από το να προσπαθώ το περνάμε. Θα το ξαναπεράσουμε από εδώ μέσα. Το περνάμε από την ίδια τρυπούλα μέσα. Εδώ. Και θα το ξαναβάλουμε εδώ, στο κέντρο.
Και έτσι φτιάξαμε την ένωση και είναι όλες αλυσιδούλες. Εδώ λίγο το έχουμε τεντώσει, μπορούμε να το χαλαρώσουμε. Και θα το δέσουμε εδώ πίσω. Και τα δύο μαζί. Τώρα περνάω πάλι στο βελονάκι μου την κλωστή για να περάσω την άκρη του στην άλλη πλευρά. Μόνο και μόνο για να περάσει η κλωστή μου να είναι από πίσω καλυμμένη. Όχι για κάποιο άλλο λόγο. Και βγάζω το βελονάκι και θα το δέσω εδώ κόμπο, σε αυτά εδώ. Θα περάσω το βελονάκι εδώ. Θα κάνω μία αλυσίδα και κάνουμε άρρηκτα. Σε κάθε θηλιά ένα άρρηκτο. Αν χρειαστεί θα κάνουμε στην επόμενη θηλιά διπλά. Για να δούμε. Βέβαια μπορούμε να το κάνουμε και σε αυτή. Κάνουμε εδώ, σε αυτή τη σειρά να το κάνουμε. Το φτιάξουμε πάνω πιο πολύ αν χρειαστεί. Σε αυτή, εδώ ακριβώς στη γωνία, θα κάνω 2 έκανα εδώ, θα κάνω και 2 εδώ άρρηκτα. Και θα συνεχίσω με ένα άρρηκτο σε όλη τη συνέχεια. Δηλαδή, τα 2 άρρηκτά μου θα τα κάνω σε αυτό εδώ και σε αυτό εδώ, ακριβώς στη γωνία. 2 και 2. Είμαι στο τέλος της σειράς. Εδώ θα κάνω ένα βουβό, θα ενώσω τη σειρά, μία αλυσίδα και θα συνεχίσω άλλη μία σειρά με άρρηκτα. Όταν σε αυτή εδώ τη γωνία θα κάνω 2. 1, 2. Οπότε στην επόμενη φορά θα κάνουμε, στην επόμενη σειρά θα κάνουμε το γύρισμα, τη γωνία. Εδώ δηλαδή ακριβώς στη γωνία, σε αυτό, θα κάνουμε 2 σε κάθε γωνία. Για να μας έρχεται πιο χαλαρό. Και συνεχίζουμε τα άρρηκτά μας. Βλέπετε εδώ όταν θα γυρίσει δεν μου ανοίγει, δεν μου τεντώνει πολύ. Είμαι στο τέλος και της δεύτερης σειράς, αφήνω αυτή την θηλιά αρκετά μακριά. Μπαίνω από την πρώτη αλυσίδα, το περνάω από μέσα, μπαίνω από εκεί που πήρα τη θηλιά και την περνάω. Μία αλυσίδα και τώρα θα κάνουμε άρρηκτα στην πίσω θηλιά. Εδώ
στην πίσω θηλιά, αν και είναι και μαύρο. Εδώ έχουμε τις δύο θηλιές που κανονικά θα μπαίναμε. Θα πάμε στην πίσω. Εδώ. Στην πίσω θηλιά. Βλέπετε, εδώ είναι κανονικά η πίσω θηλιά αυτή εδώ. Και κάνουμε τα άριχτα. Και εδώ βλέπετε θα γυρίσει καλά και δεν θα μας τεντώσει πολύ. Συνεχίζουμε μέχρι να κλείσουμε τον κύκλο μας με άριχτα. Ενώνουμε και την τρίτη σειρά εδώ με βουβό. Μία αλυσίδα. Εδώ θα κάνω στην ίδια θηλιά το άριχτό μου. Και τώρα σε αυτή τη σειρά θα πάρω από μπροστά αυτό το νι. Θα περάσω και θα κάνω άριχτο εδώ. Στο επόμενο κανονικά άριχτο. Στο επόμενο εδώ περνάμε το σημείο που είναι το Β. Δίπλα του άριχτο. Στο επόμενο, εδώ το νι το βλέπετε, περνάω από μέσα. Μακραίνω λίγο την κλωστή και το αφήνω. Θα κάνουμε ένα από κάτω το νι και ένα άριχτο κανονικό. Τώρα εδώ δίπλα θα κάνουμε το άριχτό μας. Εδώ θα πάρουμε το νι. Δίπλα το άριχτο. Τώρα εδώ το περνάμε από την προηγούμενη σειρά εδώ στο νι που έχουμε και το περνάμε. Βλέπετε δημιουργούνται κάποιοι κόμποι. Αυτό είναι το σχέδιό μας. Έχω τελειώσει τη σειρά. Τώρα εδώ έκανα το άριχτο και εδώ πρέπει να κάνω στο νι το άριχτο. Είμαι όμως στο σημείο που βάλαμε τη μία αλυσίδα εδώ και το ένα άριχτο εδώ. Οπότε δεν θα ενώσω τη σειρά μου και θα το πάω κυκλικά μπαίνοντας εδώ. Προσπαθώ να πλέξω χαλαρά, τραβάω την κλωστή μου μέχρι επάνω και το περνάω. Εδώ μπαίνω και κάνω το άριχτο πάλι αρκετά χαλαρά για να μας βοηθήσει στην επόμενη σειρά. Τώρα θα πρέπει να πάρω αυτό το ανάμεσα από τους δύο κόμπους ας πούμε, έτσι, και εδώ τώρα στο κόμπο θα κάνω το άριχτο το απλό. Στο άριχτο θα πάω να κάνω το κόμπο, περνάω από το νι, χαλαρώνω την κλωστή μου και συνεχίζω. Εδώ το άριχτο. Βλέπετε, κόμπο, κάνουμε τριγωνικά. Δεν πολύ φαίνεται βέβαια το σχέδιο, απλά φαίνονται κάπως οι κόμποι. Όσο ψηλώνει το πλεκτό μας, τόσο πιο καλύτερα θα φαίνεται.
τσάντα μας σχεδόν έχει τελειώσει. Τώρα θα κάνουμε την τελευταία σειρά. Το ύψος της έχει φτάσει στους 22 πόντους, 21 προς 22. Θα κάνουμε την τελευταία σειρά με άριχτα. Την τελευταία σειρά, επειδή δεν έχω βάλει μάρκερ, βλέπω εδώ την ένωση αναπαίσθητα που φαίνεται και ανεβαίνω εδώ με τους ρόμβους που έχουμε κάνει και βρίσκω το σημείο που έχω τελειώσει. Δηλαδή εδώ έχω αλλάξει τη σειρά, το βλέπω, δεν πολύ φαίνεται και προχωράω τους ρόμβους όπως σας είπα, στην ίδια ευθεία που είναι και βρίσκω εδώ. Επομένως τώρα θα πάμε να κάνουμε τα άριχτα μας. Μία τελευταία σειρά με άριχτα. Εδώ κανονικά όλα τα άριχτα, τα κλασικά, τα κανονικά άριχτα. Και αυτό το κάνουμε για να έχουμε πιο ομοιόμορφο τελείωμα, γιατί εδώ βλέπετε μου γέρνει προς τα έξω. Όταν θα κάνουμε τα άριχτα θα στέκεται πιο σωστά. Βλέπετε από πάνω να σας το δείξω. Ελαφρώς αυτό δεν στέκεται όρθιο το τελείωμα, ενώ να κάνω 2-3 ακόμα και να σας το δείξω. Βλέπετε, εδώ στέκεται ίσια και εδώ μας γέρνει. Οπότε θα αποτρέψουμε αυτό. Θα το μαζέψει και λίγο το πλεκτό το τελείωμά του. Και θα το δούμε. Επειδή στο στόμιο της τσάντας θα βάλω τους κρίκους αυτούς, επομένως χρειάζομαι άλλο έναν κρίκο ή αυτό για να το βάλω στη τσάντα, να δέσω το χερούλι. Εγώ προτίμησα αυτά εδώ. Πάμε να δούμε πώς θα τα πιάσουμε. Αφήνω αρκετό νήμα. Το περνάω από μέσα. Κάνω μία αλυσίδα και με τα δύο μαζί. Αφήνω την άκρη. Κάνω άλλη μία, ένα άριχτο πλέον, για να είναι σταθερό και άλλο ένα. 3 άριχτα κάνω, για να το δέσω. Γυρνάω το πλεκτό μου. Εδώ σε αυτό το κομμάτι περνάω, βγαίνω, άριχτο και γυρνάω το πλεκτό μου και αρχίζω και δημιουργώ το χερούλι. Πάντα θα το γυρνάμε προς τα αριστερά. Θα παίρνουμε αυτά τα δύο εδώ που είναι τις δύο θηλιές. Εδώ. Το περνάω και μετά το άριχτό μας. Το γυρνάω αριστερά. Εδώ τις δύο θηλιές και άριχτο. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Εδώ τα δύο, βλέπετε, τη λίγο και το παίρνω. Πώς τώρα είναι καλύτερα. Εδώ τα δύο είναι, τη λίγο την κλωστή, περνάω, τη λίγο περνάω και τα δύο μαζί. Και κάνουμε την πλέξη το χερούλι αγγλές. Το διπλό είναι. Εδώ το γυρνάμε. Φαίνεται εδώ ποιο είναι το διπλό. Κάνει μια εσοχή και τα δύο μαζί τα περνάω και τη λίγο. Και θα συνεχίσουμε για όσο
νομίζουμε και θέλουμε το χερούλι εμείς. 50 ή 70 ή ακόμα και 1 μέτρο. Η τσάντα μου σχεδόν έχει τελειώσει, έχουν μείνει κάτι μικρές λεπτομέρειες. Έχω φτιάξει εδώ μια φουντίτσα. Το μόνο που θέλω να κάνετε είναι να τα κάψετε ελαφρώς στις άκρες, γιατί ξετυλίγεται, ξυλώνεται πάρα πολύ εύκολα. Εδώ στο κέντρο βλέπετε 3 και 3 θηλιές τις ενώνω. Βρίσκω το κέντρο, εδώ δηλαδή, θα βρω το κέντρο, θα το βάλω προς τα μέσα. 3 και 3 θηλιές δεξιά και αριστερά και θα πιάσω με το κρικάκι μου εδώ απ' έξω αυτά εδώ. Το έχω κάνει μόνο από τη μία πλευρά για να σας το δείξω. Τώρα αυτό θα το βγάλω γιατί θέλω να βάλω τη φόδρα, οπότε θέλω όταν τη ράβω να έχω όλο το χώρο, να μην μου κάνει αυτό το δίπλωμα. Εδώ έχω πιάσει από το κόμπο εδώ της φούντας, έχω περάσει τον κρίκο, το έχω περάσει και από εδώ. Και αυτή την ασφάλεια την πέρασα πάλι στον κρίκο, αλλά από τη μέσα πλευρά, έτσι ώστε να μην μου το σηκώνει τον κρίκο απ' έξω, να έρχεται από μέσα και να έρχεται ευθεία. Αυτά λοιπόν. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όσους θα το δοκιμάσουν και σας υπερευχαριστώ που με στηρίζετε και με παρακολουθήσατε. Γεια σας.